Ποιος τι κάνει τώρα? Μπορώ να έχω ερωτικό ραντεβού με τον Ριτσαμπόρα. Γιατί είναι οργανικός? Και να πάω να γαμηθεί το Instagram. Οπότε η αγάπη μας είναι τεράστια. Κουβέντα με τον Ριτσαμπόρα προφανώς. Γιατί? Γιατί είναι ο Ριτσαμπόρα. Ποιος τι κάνει τώρα? Όχι ρε! Μπορώ να έχω ερωτικό ραντεβού με τον Ριτσαμπόρα. Σε οποιοδήποτε μέρος όμως. Θα πω 10 εκατομμύρια views, λέω Strat, επειδή είναι με τη μουσική. 10 εκατομμύρια άτομα να ακούσουν το τραγούδι μας θα είναι ακραίο. Και να πάω να γαμηθεί το Instagram. Η μουσική στον μπούτσο μας για το πόσο ωραίοι φαινόμαστε. 10 εκατομμύρια views στο YouTube. Γιατί εντάξει, views είναι, όσο περισσότερο είναι, τόσο περισσότερο μαθαίνουν και τα μέλη σαν μέλη, οπότε θα ανεβούν και τα follow. Αν ήσουν πειρατής, πού θα έβαζες τον παπαγάλο σου? Κάπου που δεν τον χρειάζομαι. Στον νόμο θα τον έβαζες όμως. Κάτω εδώ πέρα ρε μαλάκες. Σε αυτό, ναι. Αν το headline show δεν ήταν στην Ελλάδα και ήταν οπουδήποτε σε μια ροκομάνα σαν τη Σουηδία, σαν τη Γερμανία, τη Σκανδιναβία κλπ. Αυτό. Αλλιώς μουσικά βραβεία εδώ, να τα σπάσουμε όλα και να μας κυνηγάνε. Να μας βγάζει μετά ο Λιάγκας και να παίζει κράξιμο. Είναι δίλημα αυτό. Νεκρομπούργκουρ. Ό,τι είπες με ξένο τέτοιο. Ότι την άλλη επιλογή, όχι με το τραπ, την πρώτη. Όποια κάνει είναι αυτή. Γιατί δεν έχω επιχείρημα. Δηλαδή ή θα θέλω μία ώρα για να επιχειρηματολογήσω σοβαρά, ή θα σου πω γιατί έτσι. Γιατί έτσι. Όλοι θα λέγανε Motley Crue. Άρα Crazy Leaks, Crash Diet, Beast in Black. Γιατί όμως? Επειδή είναι πιο φλόρ. Διάλεξε. Κοίτα, αν με ρωτάκεις 18 χρονών, θα σου έλεγα το 365. Θα σου έλεγα μου συμβαίνει. Αν να τα δίνω όλα μία μέρα, παίζει αυτό. Το 365 μέρες θα πεθάνω ρε φίλε. Θα το πάθω συγκοπή. Εντάξει, θα το οργανώνω ωραία, έρχεται πώς είναι η πρωτοχρονιά που ανοίγαμε τα δώρα. Αυτό, μια χαρά. Cool. Με την κοπέλα μου και ιστορίες, θα τις έμενα ξέχαστο. Βέβαια μετά θα με χώριζε γιατί δεν είναι αυτό. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το ταξίδι. Χαίρετε.